Στο σημερινό επεισόδιο των Νέων CY έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε έναν Λεμεσανόν υποψήφιο, τον Λάκη Κωνσταντίνου, ο οποίος ήρθε σήμερα εδώ για να τον γνωρίσουμε καλύτερα και από την ανθρώπινη του πλευρά, να μάθουμε ποιος είναι, από πού κατάγεται και οτιδήποτε άλλο θέλει να μας πει για τον εαυτόν του. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση για τη συνέντευξη. Ήθελα να ευχαριστώ ακόμα τον πρόεδρο, τον κύριο Νίκο Αναστασίου, τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ, γιατί για μένα είναι μεγάλη τιμή να μπω στο ψηφοδέλτιο της ΕΔΕΚ, που η ΕΔΕΚ είναι ένα πατριωτικό κόμμα, είναι το κόμμα της αντίστασης κατά το πραξικόπημα, είναι το κόμμα που με εκφράζει. Εγώ κοιτάζω πάνω απ' όλα τον άνθρωπο και τη βοήθεια που μπορώ να προσφέρω. Προσπαθώ να κάνω το μέγιστο δυνατό για αυτούς τους ανθρώπους, γιατί αν δεν μπεις στη ζωή τους, αν δεν είσαι προσωπικά κοντά τους, δεν μπορεί να καταλάβεις το πρόβλημα. Ποιος είναι ο Λάκης, από πού κατάγεται, τι ιστορία κουβαλά. Το ότι είσαι Λεμεσανός είπαμε το από την αρχή. Πέραν από αυτόν, τι θέλεις εσύ να ξέρει ο κόσμος για σένα. Είμαι πρώην στρατιωτικός, έχω υπηρετήσει στην ομάδα ασφαλείας του στρατού. Είμαι πατέρας δύο αγοριών ηλικίας 21 και 25. Να τα χαίρεστε τα παιδιά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω δημιουργήσει την ομάδα του Προέδρου της Δημοκρατίας, ομάδα υποστήριξης πολιτών. Αυτό θα το συζητήσουμε στη συνέχεια Ναι, γιατί το έκανατε. Ναι, θα σας πω. Η καταγωγή σας ποια είναι, από πού είστε. Είμαι από τη Λέμεσο. Είσαστε Λεμεσανός. Ναι. Οκ. Άσυλα από τη Λέμεσο. Μάλιστα. Ο πατέρας μου ήταν στις ομάδες του αείμνης του Βάσου Λυσσαρίδη. Επολέμησε κατά το πραξικόπημα. Αποπειράθηκαν να τον σκοτώσουν έξω από το νοσοκομείο Λεμεσού, το παλιό νοσοκομείο. Ευτυχώς εκλείδωσε τη. Μαζί ήταν μέσα και ο θείος μου. Ο παπάς μου είναι ο Μάριος ο Γιαλούρης, έτσι ονομάζεται για να τον ξέρουν. Ένα άλλο πράγμα που έμαθα στην κηδεία του πατέρα μου, το οποίο τον έχω χάσει το 2019, ούτε εγώ το ήξερα, ούτε μου το είπαν και ποτέ. Δεν ήταν άνθρωπος που το λέγε. Okay. Την ημέρα του πραξικοπήματος, ο Μακάριος είχε φύγει και πήγε στην Πάφο. Ο κόσμος όμως έπρεπε να γνωρίζει πού είναι ο Μακάριος, ο πρόεδρος Μακάριος, που βγήκε με το 97%. Και ο πατέρας μου πήγε στο λιμάνι, εδώ στο παλιό λιμάνι, υπήρχε ένα διάριο, πήγαινε εκεί με τον καπετάνιο, χωρίς να τον ξέρει, τον απείλησε στα εισαγωγικά, πριν να τον... Όχι τον απείλησε, του είπε για να μιλήσει στον ασύρματο. Ο καπετάνιος όμως δεν δέχονταν, για δικούς του λόγους. Και λίγο κάπου τον εφοβήθηκε και έδωσε το μικρόφωνο τον έβαλε να μιλήσει ο ίδιος και είπε ότι ο Μακάριος είναι ζωντανός. Για να ακουστεί σε όλον τον κόσμο, έστω και με εκείνον το μικρόφωνο του πλοιαρίου. Αυτός ήταν ο πατέρας μου. Αγαπούσε πάρα πολύ τον Μακάριο. Πάρα πολύ τον αγαπούσε. Και τον Βάσο Λυσσαρίδη, τον πρόεδρο μας, του κόμματος, τον ιστορικό πρόεδρο. Γι' αυτό και εγώ αποφάσισα να έρθω στην ΕΔΕΚ και να τιμήσω και την ιστορία του, αλλά μόλις πήγα μίλησα με τον πρόεδρο, τον κύριο Νίκο Αναστασίου, και είδα ότι είναι κοντά σε αυτά που πιστεύω. Στο κοινωνικό έργο που κάνω, είδα ότι και αυτός το επικροτεί, το θέλει, και για αυτόν τον λόγο είμαι κοντά του και ελπίζω να βοηθήσω και από την πλευρά μου εμένα όλους τους συνανθρώπους μου, το οποίο έχω αρχίσει και κάνω. Μάλιστα. Οπότε δεν χρειάζεται να σκάψουμε πολύ, να το πούμε έτσι εισαγωγικά, για να καταλάβουμε γιατί ο κύριος Λάκης, γιατί ο Λάκης Κωνσταντίνου κατεβαίνει υποψήφιος με το συγκεκριμένο κόμμα. Βλέπω ότι σας δένει έτσι, έχετε σοβαρούς δεσμούς με την ιστορία του κόμματος.
Ο πατέρας σας είναι κομμάτι αυτής της ιστορίας Βέβαια. και βλέπω ότι έφερατε και μαζί σας κάποια πράγματα. Δεν ξέρω αν θέλετε να μας τα ρίξετε. Όχι να τα δείξω γιατί έχει σημασία. Να Υπάρχει. μας εξηγήσετε λίγο Ναι, τι ναι. είναι. Είναι ένα δίπλωμα, ένα μετάλλιο αντίστασης. Σε μου να το δείξω εσύ Ναι. με την κάμερα. Αυτό είναι με μετάλλιο αντίστασης που πιστεύω πολύ λίγοι πρέπει να το έχουν αυτό το μετάλλιο αντίστασης. Είναι οι πραγματικοί πατριώτες και το μητρό που είναι γραμμένο ο πατέρας. Το οποίο το έχει υπογράφει ο αείμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος. Να ρίξουμε και το μετάλλιο. Και το μετάλλιο αντίστασης Αυτό από την είναι Κυπριακή ένα Δημοκρατία. πραγματικό κοιμήλιο. Και πραγματικά είναι πάρα πολλά συγκινητικό. Και βλέπω σας και εσάς ότι είσαστε συναισθηματικός με το κομμάτι. Πραγματικά δεν ξέρω πού θα είμαστε σήμερα. Δεν υπήρχαν και τούτοι άνθρωποι να υποστηρίξουν την πατρίδα έμπρακτα. Διότι εμείς ό,τι και να λέμε δεν πολεμήσαμε, αλλά έχουμε χρέος σε αυτούς τους ανθρώπους που πολεμήσαν και διακινδυνεύσαν την ίδια τους τη ζωή στην ουσία για την πατρίδα. Ήθελα να ρωτήσω τώρα, αγαπητέ Λάκη, τι θα ελέγατε εσείς ένας άνθρωπος που έχει βαθιά μέσα του ριζωμένο του το κόμμα, τον ιδρυτή του κόμματος, την ιστορία αυτού του κόμματος. Όλες αυτές οι κακές οι γλώσσες, όλα αυτά που έγιναν, έφεραν το κόμμα, ας πούμε, σε μια εσωστρέφεια, ευθύραν το. Και συγγνώμη για που να το πω, αλλά στην ουσία ευθύραν το κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι αναδειχθήκαν από την ΕΔΕΚ. Ήταν κρατικοί αξιωματούχοι, είχαν εκλεγεί από την ΕΔΕΚ και είδαμε τους να στρέφονται εναντίον του κόμματος και να το πολεμούν. Το είδα και εγώ. Και φτάσαμε σε ένα σημείο σήμερα που το κόμμα δίνει και μια μάχη επιβίωσης, αν μου επιτρέπετε. Τι θα πείτε, τι έχετε να πείτε εσείς σε αυτές τις κακές γλώσσες, σε αυτούς τους ανθρώπους? Πώς θα σταθείτε εσείς με την υποψηφιότητα σας να βοηθήσετε το κόμμα να επιβιώσει και να συνεχίσει την ιστορία? Τούτο που λέτε ότι κάποια στελέχη με μακρά διάρκεια στο κόμμα έχουν φύγει, εγώ με το δικό μου μυαλό θα λέω ότι το πουλήσαν το κόμμα. Σας στεναχωρεί που Ναι, βεβαίως με στεναχωρεί. έγιναν έτσι? Γιατί για να φύγουν από το κόμμα σημαίνει ότι βρήκαν κάτι πιο επικερδές προς τον εαυτό τους. Αυτό λέγεται ότι πουλάς το, ενώ είναι μεγάλο λάθος αυτό το πράγμα. Το να άρχισε να κατηγοράς έναν κόμμα το οποίο σε ανάδειξε ότι αν δεν ήταν το κόμμα, δεν θα ήσουν εσύ αυτός που είσαι. Δεν θα σε ήξερε κανένας. Να μην αναφέρνουμε ονόματα τώρα. Ναι. Δεν θα σε ήξερα. Άρα, είσαι σε έναν κόμμα που σε μεγάλωσε, που είναι ένα ιστορικό κόμμα. Απέναντι πολέμησε για τη δημοκρατία αυτού του τόπου. Κάποιοι μας σε προδώσαν. Κάποιοι χουντικοί. Και ακόμα βγαίνουν στις τηλεοράσεις και κατηγορούν την ΕΔΕΚ για πολλά θέματα. Μάλιστα. Και κοροϊδεύουν, αν μου επιτρέπετε, ότι θα σβήσουν το κόμμα αυτόν από το χάρτη των κομματικών της Κύπρου. Δεν υπάρχει έτσι περίπτωση να σβήσει. Και εγώ δέχομαι σχόλια στο Facebook μου και στην ομάδα μου. Γιατί έβαλα με την ΕΔΕΚ, γιατί είναι πια με άλλα κόμματα. Ποια είναι η απάντησή σας που τους δίνετε? Η απάντηση που του λέω ότι η ΕΔΕΚ είναι κόμμα του Λάκη Κωνσταντίνου, που σας είπα για την ιστορία που έχει ο πατέρας μου, που είναι δεμένος μαζί με τον Βάσο Λισσαρίδη. Τις ομάδες που έκαμε αυτός ο άνθρωπος, δεν είδα κανένα από τους υπόλοιπους να κάνουν ομάδες. Μόνο ο Βάσο Λισσαρίδης τον. Και κινδύνευε και τη ζωή του. Εννοείται έκαμε ομάδες αντίστασης κατά το Πρασινόπη. Ναι, να σώσει την Κυπριακή Δημοκρατία. Και από ό,τι και τα λεγόμενα του πατέρα μου, ήθελαν και να τον σκοτώσουν. Πολλές φορές έκαναν απόπειρες. Ναι, Αλλά υπήρχαν στελέχοι που αγαπούσαν τη δημοκρατία και τον πρόεδρο τον Βάσο Λισσαρίδη και τον εμπροστάτε. Εξού και η δολοφονία του Βόρου Λοΐζου, που στην ουσία στόχος ήταν ο Βάσος Λισσαρίδης. Λοιπόν, βλέπω έτσι μια ιδιαίτερη αγάπη και αφοσίωση προς το πρόσωπο του Προέδρου της Δημοκρατίας, και οφείλω να ομολογήσω ότι
δεν είναι κάτι που το βλέπουμε συχνά. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί που λένε ότι αυτός ο άνθρωπος έβαλε τον πύχη πολύ ψηλά και πέρασε από κάτω. Δεν ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες του κόσμου. Εσείς όμως έχετε μία ομάδα υποστήριξης του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, Πολιτό. πολιτών, Ναι, ωραία. έχει σημασία το πολιτό. Οκ. Φαντάζομαι υπάρχουν διάφορες. Υπάρχουν διάφορες ομάδες του Προέδρου της Δημοκρατίας. Η Ναι. μεγάλη του ομάδα είναι μαζί με τον Νίκο Χριστοδουλίδη που ονομάζεται. Ναι. Είναι περίπου 10.000 κόσμο. Μμμ. Η άλλη Παγκύπρια είναι 8 που την έχουν κάνει από το 23 και εγώ το έχω κάνει από 15 του Νιόβρη το 25, Μμμ. δηλαδή περίπου 3 μήνες και είναι σχεδόν 3.000. Ωραία. Τι είναι αυτόν που έκανε τον Λάκη Κωνσταντίνου να δημιουργήσει και μια ομάδα Ναι. έτσι διαδικτυακή για να υποστηρίξει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Για μένα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ένας απλός άνθρωπος. Από ψηλά μπορεί να κατεβεί χαμηλά προς τον κόσμο. Και έκανα την ομάδα γιατί δεν υπάρχει, πιστεύω, μια συνεννόηση, Μμμ. μια επικοινωνία Ναι. με το προεδρικό. Δηλαδή, πάρα πολλοί πολίτες μου κάνουν παράπονα, όχι για το προεδρικό μου μόνο, όχι εκεί στο προεδρικό, παραπάνω με το Υφυπουργείο Πρόνοιας. Δηλαδή, Ναι. μπορεί να πιάσουν έναν λειτουργό Μμμ. να τους κλείσει το τηλέφωνο. Μπορεί να ρωτήσω πού βρίσκεται η αίτησή μου. Ο ένας λειτουργός λέει είναι εδώ. Θέλω κανένα χαρτί, ξαναρωτά ο αιτητής και λέει όχι. Το Υπουργείο Πρόνοιας παίρνει το 1450, δεν απαντά, κλείνει αμέσως η γραμμή. Αν μιλήσεις και με λειτουργό, μπορεί να κλείσει αμέσως. Δυσκολεύεσαι μετά να τον πάρεις, είναι κρατημένες οι γραμμές. Έτυχε μου είπαν ότι πήρε μια γυναίκα, ρωτά για την αίτηση της που βρίσκεται, της λέει πάει καλά, ξαναπαίνει ύστερα από μια εβδομάδα αφού αγωνιά, της λέει πρέπει να φέρεις ακόμα ένα χαρτί, του λέει ποιο χαρτί, περίμενε να δω, κλικ ξανά η γραμμή και συνεχίζεται αυτό το πράγμα. Είναι αλήθεια ότι με το Υφυπουργείο Κοινωνικής Πρόνοιας υπάρχει ένα τεράστιο θέμα και ένα πολλά μεγάλο παράπονο από τους πολίτες, όντως για το συγκεκριμένο Υφυπουργείο, έχει απόλυτο δίκιο. Μήπως αυτόν οφείλεται ότι έχουμε πολλά προβλήματα ή ότι είναι πολλά προβληματικό η συγκεκριμένη υπηρεσία, ας πούμε. Θα πω για το Υφυπουργείο γενικά, γιατί υπάρχει η υπηρεσία του Υφυπουργείου η οποία χειρίζεται όλα αυτά που λέτε, τα επιδόματα κτλ. Από ό,τι ξέρω η κυρία Παπαέλινα που έχει μπει τώρα, από ό,τι πληροφορήθηκα και το πιστεύω, ότι είναι μια πολύ καλή γυναίκα, είναι χαμηλών τόνων, ασχέτως με το όνομα που φέρει. Νιώθετε ότι τον αδικούν τον πρόεδρο? Βεβαίως τον αδικούν γιατί ο πρόεδρος παλεύει για το Κυπριακό, προσπαθεί να μας θωρακίσει την άμυνα μας, μιλάμε ξένους ηγέτες, προσπαθεί να δώσει μια δύναμη και πιστεύω και να λύσει και το Κυπριακό. Το εύχομαι με όλη την ψυχή. Αμήν. Αμήν. Μου δίνετε τώρα έτσι μια ευκαιρία να σας ρωτήσω για τα θέματα της άμυνας, Ναι. διότι διατελέσετε στη ζωή σας ως στρατιωτικός 33 χρόνια. στο επάγγελμα. 33. Τώρα βρίσκεστε από στρατεία. Μάλιστα. Θα το ξεκαθαρίσουμε, να νομίζετε ότι Ναι, σίγουρα. είναι ενεργεία. Από το 24. Εντάξει. Πρόσφατα δηλαδή, πολύ Ναι, πρόσφατα. 24. Τι σας δίδαξε η εμπειρία σας στο στρατό όσον αφορά τη σημασία του να θωρακίζεται μια χώρα, πόσο μάλλον μια μη κατεχόμενη χώρα. Ναι. Γενικά, μια χώρα, ας πούμε, πόσο σημαντικό είναι να εξοπλίζεται, να θωρακίζεται αμυντικά, να λειτουργεί ο στρατός και για να κάνει πολιτική, αλλά και για να νιώθουν οι πολίτες προστασία. Είπαμε πόσο μάλλον μια μη κατεχόμενη πατρίδα που ο κατακτητής είναι απέναντι, είναι εκεί από το 1974, Ναι. δεν μετακινήθηκε εκατοστό. Χωρίς την άμυνα, χωρίς να εξοπλίζεται η άμυνα, κατά μένα πρέπει να εξοπλίζεται πρώτα η άμυνα και μετά τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Ότι χωρίς άμυνα υπάρχει πρόβλημα. Αν μια χώρα δεν έχει τη σωστή άμυνα που πρέπει και τον κατάλληλο εξοπλισμό και τον κατάλληλο ανθρώπινο δυναμικό, τότε κινδυνεύουμε από τους εχθρούς μας. Και ειδικά από τους Τούρκους που είμαστε και εμείς κατεχόμενοι. Για την άμυνα πιστεύω ότι το Υπουργείο Οικονομικών πρέπει να δίνει μεγάλη σημασία στον εξοπλισμό και στο ανθρώπινο δυναμικό. Δηλαδή, τι εννοώ, υπάρχουν κάποια οπλικά συστήματα που πρέπει να αλλάξουν.
Είναι χρόνια. Δεύτερο, το κυριότερο, το ανθρώπινο δυναμικό. Πρέπει να δίνονται καλοί μισθοί, Ναι. να, Κίνητρα. κίνητρα. Να πω για τους ΣΙΟ που είναι η Μμμ. ραχοκοκαλιά της, Πολύ συζητημένο θέμα. της Ναι. εθνικής φουράς και η υπαξιωματική και η αξιωματική, μιλώ για Μμμ. όλον τον κόσμο. Μμμ. Αλλά βλέπουμε ότι οι ΣΙΟΠ φεύγουν. Προσπαθούν να κάνουν άλλη δουλειά. Ναι. Γιατί τα ενοικία ψηλά, γιατί ο μισθός τους είναι χαμηλός. Φοβούνται να κάνουν και παιδιά. Μμμ. Όλος ο κόσμος. Γιατί ο μισθός είναι χαμηλός. Να υπάρχει ένας μισθός αξιοπρεπής, να μπορεί να μην αναγκάζεται να πηγαίνει σε άλλη δουλειά. Δηλαδή, αν πάει σε άλλη δουλειά και μετά που θα έρθει στο στρατό το πρωί, δεν θα έχει όρεξη να δουλέψει. Εκτός του ότι η Κυπριακή Δημοκρατία επενδύει τεράστια πάνω τους σε εκπαίδευση, αυτοί οι άνθρωποι φεύγουν από το στρατό να πάνε όντως να βρουν μια καλύτερη δουλειά. Με καλύτερο μισθό. Ναι. Γιατί μπορεί να τους αρέσει πάρα πολύ η δουλειά, αλλά αν δεν είναι βιώσιμη η εργασία, εννοείται ότι είναι να φύγει. Ναι. Πρέπει να αλλάξουν κάποια κριτήρια, πιστεύω, κατά τη γνώμη μου, Μμμ. σαν στρατιωτικός που είμαι. Από ό,τι ξέρω, ο ΣΙΟ μπορεί να δώσει εξετάσεις στα 10 χρόνια να γίνει ΣΥΠ. Ναι. Όμως, κατά μένα είναι μεγάλο το χρονικό διάστημα και μπορεί να έρθει η ώρα που να πει «Μα να κάτσω να περιμένω 10 χρόνια, θα με κάνω μόνιμο και αμέσως θα με κάνω». Εν τούτο το θέμα. Και σηκώνεται φεύγει. Ναι. Η γνώμη δική μου, η σύγχυση δική μου, θα είναι τουλάχιστον στα 5 Μμμ. να υπάρχει. Οκ. Και να ανεβούν οι κλίμακες. Μετά, οι υπηρεσίες. Μμμ. Έχει τις ασκήσεις. Βγάζουν 5-6 υπηρεσίες και αν κάνει και νυχτερινές ασκήσεις, πράγματα αυτά, ειδικά και άργιες, νομίζω πρέπει να ανταμείβεται. Όλα τα στελέχη. Δεν μιλώ μόνο για ουσιαστικά. Όλα τα στελέχη. Πρέπει να Μάλιστα. ανταμείβονται. Όπως έχει στην αστυνομία. Γιατί φεύγουν και πας στην αστυνομία. Μμμ. Γιατί η αστυνομία πληρώνει τις υπηρορίες. Μάχονται στους σκόψους εκείνους τώρα, είναι η αλήθεια. Εμάς στο στρατό διότι Ναι. απαλλαγές. Ναι, σωστά. Τι να κάνει την απαλλαγή. Σωστό. Τι να κάνει την απαλλαγή. Να ρωτήσω κάτι. Η εμπειρία σας ως στρατιωτικός τι φέρνει στην πολιτική? Η εμπειρία μου. Η εμπειρία σας ως ένας πρώην στρατιωτικός τι θα φέρει στην πολιτική? Έτσι θεωρούμε κάθε μέρα στρατιωτικούς για αποστρατεία να μπαίνουν στην πολιτική. Ναι. Είπετε μας τους λόγους που αποφασίσετε να κατέλθετε. Τι θα φέρει, δηλαδή σε περίπτωση εκλογής σας, τι θα είναι το διαφορετικό σε εσάς από έναν άλλον ας πούμε, βουλευτή που δεν είναι στρατιωτικός? Εμείς μάθαμε να είμαστε πειθαρχημένοι. Έχουμε μια νοοτροπία διαφορετική από τον πολίτη λόγω της εκπαίδευσης που περάσαμε, λόγω της εμπειρίας μας που βλέπουμε και ειδικά εγώ που που ήμουν στον έλεγχο για το προσωπικό και για τον εξοπλισμό για όλα τα θέματα. Εγώ προσωπικά δεν θα δεχτώ, και το λέω πριν να γίνω βουλευτής, δεν θα δεχτώ να γίνει κάτι εις βάρος του πολίτη. Αυτό που έκαναν οι βουλευτές το 2018 χωρίς να ενημερωθεί ο κόσμος, γιατί ο κόσμος μετά ενημερώθηκε. Και πότε ενημερώθηκε? Άμα του παίρναν τα σπίτια, ενημερώθηκε. Σαν είσαι μέσα στο σπίτι σου, σου τηλεφωνά η Αλταμίρα, η Θέμης, αυτές οι εταιρείες που τις έφεραν εδώ. Και πώς ήρθαν εδώ? Ήρθαν εδώ βάσει των βουλευτών που ψηφίσαν. Αν δεν ψηφίσαν οι βουλευτές, δεν θα έρχονταν. Και ο λόγος ποιος είναι που είπαν να ψηφίσουν? Γιατί επίεζε η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης ότι αν δεν το κάνουν θα υπάρχει και δεν μπορούσε να περιμένει η Ευρώπη 8 με 10 χρόνια από τα δικαστήρια μας να δώσουν τις αποφάσεις. Και επίεζε τους για να γίνουν οι εκπίσεις χωρίς να μπορεί ο πολίτης να πηγαίνει στο δικαστήριο, γιατί αν δεν γινόταν θα είχαμε κούρεμα σαν αυτόν το 2013. Φυσικά η ΕΔΕΚ είχε καταθέσει μια πρόταση η οποία δεν ψηφίστηκε έτσι ώστε να γίνει ένα ειδικό δικαστήριο το οποίο θα εκδικάζει πάρα πολύ γρήγορα αυτές τις υποθέσεις και θα προχωρούσαμε να βλέπαμε πού έγιναν καταχρηστικές ρήτρες, πού τέλος πάντων ευθύνεται η τράπεζα, θέλω να πω υπερχρέωσε και πρέπει να γίνουν κάποιες ρυθμίσεις. Και αυτό δυστυχώς η Βουλή δεν το εδέχτηκε για το ειδικό δικαστήριο, το οποίο πρότεινε η ΕΔΕΚ, με αποτέλεσμα να φτάνουμε στη σημερινή κατάσταση. Φαντάζομαι ότι εκεί στη Λεμεσόν τα πράγματα ακούμε ότι είναι πολύ τραγικά όσον αφορά το θέμα της στέγασης μιας και διαμέσης εκποίησης. Το επιβεβαιώνετε? Ναι, σίγουρα, γιατί είμαι από τη Λεμεσόν και βλέπω.
Μια οικογένεια δεν μπορεί να πάρει ένα σπίτι, να το νοικιάσει, τα νοικιά είναι στα ύψη και ούτε μπορεί να αγοράσει σπίτι. Και οι παραπάνω οικογένειες, οι νέες οικογένειες, οι νέοι άνθρωποι μένουν με την οικογένεια τους. Αν έχουν και γίνει σπίτι. Ήμουν σε μια περίπτωση, πήγα να δω ένα σπίτι, ένα παλιό σπίτι σε μια οικογένεια, το οποίο μιλούμε για ένα σπίτι 60 χρονών και έπεσε η στέγη, η οποία η στέγη δεν ήταν ξύλο, ήταν γύψος. Και ευτυχώς το παιδάκι πήγε στην τουαλέτα και κλείδωσε το θάνατο. Και μετά που πήγα στην επίσκεψη, εγώ έχω και φωτογραφίες, μπορώ να τις δώσω όποιος θέλει. Είδα η στέγη που είναι με τα ξύλα, ήταν τσαπημένα. Και ο ιδιοκτήτης, από ό,τι έμαθα εκεί πέρα, από ό,τι μου είπε η οικογένεια, δεν δέχονται να το φτιάξει όπως πρέπει να το φτιάξει. Θέλουν να τον παλώσει. Μα μιλούμε για θέματα ασφαλείας, μιλούμε για θέματα διαβίωσης του προσωπικού. Ασχέτως και τα άλλα που τα είδα, δηλαδή οι τουαλέτες, οι κουζίνες, μιλούμε καταρχάς δεν είναι κατοικήσιμο. Και εγώ απορώ πώς τον νοικιάσει. Τόσα Τι χρόνια. θα έπρεπε να γίνει, ας πούμε, σε αυτήν την περίπτωση, θεωρείτε? Η κοπέλα, η οικογένεια εκεί πέρα, 500 ευρώ ήταν το σπίτι. Ναι. Και αναγκάζεται τώρα να προσπαθήσει να ζητά μέχρι 900 για να βρει ένα διάρρη, γιατί είναι με το σύντροφο της και το παιδάκι της. Και όμως δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Μέχρι 900 δεν είχε άλλη επιλογή. Δηλαδή, μιλούμε ότι 900 ευρώ δεν βρίσκεις διάρρη. Στη Λεμεσό. Ούτε μονάρι δεν βρίσκεις. Ούτε μονάρι. Μέχρι και στούντιο και αν το βρεις. Καλά, πόσα είναι δηλαδή να νοικιάσεις ένα διαμέρισμα? Ένα τριάρι περίπου είναι γύρω στα 1500 με τα 1800. Τραγικό. Ναι, ένα τριάρι. Είναι η μοναδική πόλη που έχουμε αυτό το πρόβλημα. Οι άλλες πόλεις νομίζω είναι πιο κάτω, ειδικά και η Λευκοσία εδώ πέρα. Εντάξει, με φανταστείτε, υπάρχουν και εδώ έτσι τσιμπημένες τιμές, αλλά στη Λεμεσό η κατάσταση έχει γίνει τραγική για τον Κύπριο πολίτη. Ναι, σίγουρα. Διότι έχει πολλή ανάπτυξη η Λεμεσός. Ναι. Και γι' αυτό τον λόγο είναι. Και μόνο για τα σπίτια και γενικά και οι τιμές. Οι οικογένειες προσπαθούν να ζήσουν με κάποια λεφτά. Αν ο μισθός ο βασικός μισθός είναι 1.000 ευρώ, πώς θα ζήσει μια οικογένεια? Πρέπει να αξιοποιεί ο μισθός. Να πάμε λίγο πάνω. Ας έχουμε πιο λίγα σαν κυβέρνηση λεφτά, αλλά να δώσουμε στον πολίτη. Να στηρίξουμε τον πολίτη για να μπορεί να κάνει και η οικογένεια. Πώς θα μεγαλώσει ο τόπος, άμα δεν θέλει να κάνει ένα παιδί? Λοιπόν, πάμε τώρα σε μια ερώτηση που την κάνω σχεδόν σε όλους μας τους καλεσμένους. Τι είναι αυτό που εσείς προσωπικά δεν διαπραγματεύεστε στη ζωή σας? Έτσι, αν έχετε μια αρχή στη ζωή σας που δεν τη διαπραγματεύεστε, είσαστε εγκάθετος, ας πούμε, πάνω σε κάτι συγκεκριμένο. Άμα βλέπω ότι ο άλλος αδικείται, είμαι κάθετος. Αν αδικεί ο πολίτης, εφόσον έχει δίκιο, θα πολεμήσω για να κερδίσει. Αν έχει άδικο, θα του το πω. Μάλιστα. Ναι, αυτή είναι η αρχή μου και με αυτόν τον τρόπο θέλω να μπω στη Βουλή. Και το άλλο, θέλω να ενημερώνω τους πολίτες τι συμβαίνει στη Βουλή. Αυτό θέλω να το κάνω. Πρέπει να ξέρει ο πολίτης. Άρα, σε περίπτωση εκλογής σας, θα αφιερώσετε χρόνο στην ενημέρωση των πολιτών για το έργο της Βουλής, αλλά και το δικό σας, φαντάζομαι. Και το δικό μου, ναι. Δεν μπορούμε να καταφέρουμε να βγαίνουμε στη Βουλή, να είμαστε βουλευτές, να υπάρχει ένας μισθός που μας είναι και μετά να ξεχάνουμε τον πολίτη. Και να μην το απαντούμε το τηλέφωνο. Την ώρα που το θέλουμε είμαστε καλοί μετά. Είπετε κάτι πριν, αλλά νομίζω δεν το ολοκληρώσατε, ότι είναι εύκολο να κερδίσεις τη ψήφο του πολίτη, αλλά... Τέχνη και μαεστρή. Ναι. Έτσι το πει κάποιος πολιτικός. Αλλά τι είναι δύσκολο να κρατήσεις την εμπιστοσύνη? Ναι, η εμπιστοσύνη ναι. Πρέπει να πιστέψεις εσένα. Τη στιγμή που πας κοντά του, μπαίνεις μέσα στο σπίτι του, μπαίνεις στη ζωή του, σε πιστεύει. Να μην διαψεύσεις την εμπιστοσύνη. Να μην δίνεις την emotion ότι θα το κάνεις. Ναι. Θα προσπαθήσω. Να μην το βλέπει δεδομένο. Και να το εννοήσω. Ναι, και να το εννοεί. Ναι. Πρέπει να το απαντάς. Δεν πρέπει να κλείσεις το τηλέφωνο μετά επειδή γίνεται βουλευτής. Γιατί είχα περίπτωση που μου είπαν, πήγα δεξιά, πήγα αριστερά, τηλεφώνησα βουλευτές, δημόσιες υπηρεσίες και δεν έφτιαξε κανένας. Αυτό το πράγμα δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό για τον πολίτη.
Ωραία. Γιατί ο κόσμος μας ανεβάζει, είμαστε εκεί εκπρόσωποι του λαού και πρέπει να σεβόμαστε αυτούς που μας βγάζουν. Μμμ. Αγαπητέ Λάκη, φτάνοντας προς το τέλος της συζήτησης, υπάρχει κάτι άλλο που θα ήθελες να αναδείξεις μέσω αυτής της συνέντευξης? Ναι, ήθελα να δείξω τη δύναμη της γυναίκας που ήρθε στο στρατό. Ήταν από τους καλύτερους θεσμούς που είδα εγώ. Μμμ. Πολλές... Μιλάτε που ήρθε στο στρατό ως ΣΥΟ, Ναι, ως ΣΥΟ, φαντάζομαι. ναι. Ναι. Η ένταξη σαν ΣΥΟ. Έδειξαν οι γυναίκες ότι σε πολλές φορές είναι και καλύτεροι από τους άντρες. Μμμ. Εγώ, στην εμπειρία μου που έβλεπα στους ελέγχους που έκανα σαν ομάδα ασφαλείας του στρατού, οι γυναίκες ήταν πιο πειθαρχημένες. Δηλαδή, ήταν πολύ δύσκολο να βρω παράπτωμα Μμμ. μια γυναίκα παρά έναν άντρα. Μμμ. Πολύ δύσκολο. Ήταν πιο ευγενικές, πιο πειθαρχημένες, ήταν Εντάξει, πολύ σωστές. η γυναίκα βλέπουμε και σε άλλους στρατούς οι οποίοι είναι παντοδύναμοι και πανίσχυροι, όπως για παράδειγμα στο στρατό του Ισραήλ, ότι στα θέματα της εκπαίδευσης έχουν μόνο γυναίκες. Έχουν να προσφέρουν οι γυναίκες. Οπότε, τι θεωρείτε εσείς, ότι θα έπρεπε να έχουν ένα πιο καθοριστικό ρόλο, πώς θα θέλατε να λειτουργούν μέσα στη δική μας εθνική άμυνα? Λόγω ότι είμαστε μια κατεχόμενη πατρίδα, Μμμ. γιατί δούλεψα στις ασκήσεις μαζί με τους Ισραηλίτες, λόγω της φύσης της δουλειάς μου, είδα ότι οι γυναίκες ήταν πολύ δυναμικές, δεν κουράζονταν και το ίδιο είδα και στις δικές μας τις κοπέλες, στις ΣΙΟΠ. Μμμ. Και πιστεύω ότι θα ήταν καλό να ήταν μια υποχρεωτική θητεία, έστω για 6 μήνες μετά που βγαίνουν από το σχολείο, Μμμ. και αν θέλουν μπορούσαν να μείνουν και για 14 εθελοντικά, και αυτό το πράγμα θα τους έδινε μεγάλη εμπειρία, Μμμ. και αν το ήθελαν θα μπορούσαν να πάσουν και ΣΙΟΠ, γιατί θα είχαν την εμπειρία για 6 Μμμ. μήνες. Όμως διαπίστωσα ότι στα σχολεία, ειδικά η τρίτη λυκείου, παλιά γίνονταν επισκέψεις, όλα τα σχολεία πηγαίναν στο στρατό για να δουν τι είναι ο στρατός. Ναι. Γιατί ακούν έξω διάφορα. Μμμ. Η Ειδικά, αλήθεια εμάς δεν μας επέρναν μόνο τα αγόρια, δεν επέρναν τις είναι κοπέλες. λάθος το πράγμα. Ναι. Γι' αυτό είναι ο θεσμός και των γυναικών, Μμμ. και όχι μόνο, και στη σχολή Ερπείων άρχισε και πάσει και οι γυναίκες. Ναι. Και αυτό μας χαροποιεί εμάς. Ειδικά είδα εγώ στη δουλειά μου, μιλάω για γυναίκες που μίλαν στους κεφάς. Όσο Οκ. επιβλητικές ήταν, ενώ Ναι. αγαπούσαν αυτό που Μμμ. έκαναν. Οπότε νομίζω ότι είναι πρώτη φορά που ακούμε αυτήν την εισήγηση, τουλάχιστον από υποψήφιον της ΕΔΕΚ, ότι θα έπρεπε να υπάρχει πρώτα απ' όλα μια σωστή ενημέρωση από το σχολείο, να προγύψει τέλος πάντων μετά από μια σωστή προεργασία μια υποχρεωτική θητεία για 6 μήνες, και φαντάζομαι ότι το εισηγήστε αυτό, το φαντάζομαι εγώ, εσείς να μου το επιβεβαιώσετε, διότι υπάρχει η ανάγκη σε μια ημικατεχόμενη πατρίδα να έχει όσον το δυνατόν μεγαλύτερο ανθρώπινο δυναμικό στις τάξεις της εθνικής φρουράς. Και μετά θα εντάσσονται και στην εφεδρεία, γιατί έχουμε πρόβλημα με την εφεδρεία. Οκ. Γιατί έχουμε πρόβλημα με την εφεδρεία? Φεύγουν οι άντρες να πάνε να σπουδάσουν, Μμμ. μένουν πολλά χρόνια, κάποιοι δεν έρχονται πίσω, κάποιοι χάνονται, γιατί Ναι. υπάρχει και το πρόβλημα, γιατί το έζησα. Ναι. Να χαθούν στην Κύπρο οι εφεδροί. Ναι, Οκ. πάρα πολύ. Πάρα πολλοί εφεδροί χάνονται. Φαντάζομαι θέλουν να χαθούν. Ναι. Γιατί στην Κύπρο που είμαστε. Και μετά, άμα Ναι. δεν έχεις εφεδρεία, Μμμ. δεν μπορεί να έχεις την καλύτερη άμυνα. Άκη, θέλω να σε ευχαριστήσω για τη σημερινή σου παρουσία. Από όλη την ομάδα εδώ να σου ευχηθούμε κάθε επιτυχία και μακάρι να καταφέρεις να πραγματοποιήσεις τους στόχους σου, είτε με την εκλογή είτε ακόμα και με την μη εκλογή, να συνεχίσουμε να σε βλέπουμε έτσι στην πρώτη γραμμή, Με πρώτη γραμμή, όπως το είπα. είτε στην πολιτική είτε στην κοινωνική πολιτική, να σε έχουμε μαζί μας και να έχουμε και μια επικοινωνία, γιατί από ό,τι κατάλαβα η ομάδα σου πραγματικά προσφέρει στους πολίτες και το έργο σου είναι αξιέπαινο, αξιοθαύμαστο, και ευχόμαστε να το συνεχίσεις.